Εδώ ναι. Α, όχι, πάει, σε δρόμο βγαίνει. Μια χαρά είναι. Αριστερά. Δρόμος είναι. Έλα ρε! Δεν βγήκε στην τύρα από τη Παναγία του! Όπου μαλάκα, που θα πάω στην τύρα, θα με γαμίσει καρούλα. Α, δεν πιστεύω ρε. Ω μαλάκα. Τέλειο ήτανε. Αχ, την περίμενα αυτή τη στιγμή μήνες.